Το γεροκομείο, το οποίο έγινε εξ ολοκλήρου με χρήματα του ταξιάρχη, δεν μας ήρθε μέχρι στιγμής ούτε μια δραχμή του δημοσίου. Μόνον που ο κύριος Περιφερειάρχης ανέλαβε να μας κάνει τον δρόμο από την πλατεία του ναού μέχρι επάνω στο γεροκομείο, τσιμέντο, και πάνω από το τσιμέντο άσφαλτο. Εγκρίθηκε και αυτές τις ημέρες περιμένουμε να αρχίσει. Μόνον ο Περιφερειάρχης, μόνον η Περιφέρεια έσκυψε πάνω από το έργο αυτό. Το κράτος όχι μόνον δεν μας βοήθησε, αλλά μας πήρε και 250.000 ΦΠΑ. Μας φορολόγησε επιπλέον. Εδώ είχε έρθει πριν γίνει πρωθυπουργός ο κύριος Μητσοτάκης και στο γραφείο αυτό εδώ υποσχέθηκε ότι είτε είναι στα πράγματα είτε δεν είναι, θα το επιπλώσει εκείνος. Όταν τελείωσε το γεροκομείο, του έστειλα email, μια επιστολή, ο οποίος η αλήθεια είναι ότι αμέσως ενήργησε και είπε στη γραμματέα να τελειώσει το έργο αυτό συντομότερα. Εκείνη τώρα κάτω, δεν ξέρω, πήρα 2 φορές τηλέφωνο τη γραμματεία, μου είπαν να ψάχνουν να βρουν τα χρήματα για να το επιπλώσουν, αν είναι δυνατόν. Εδώ παίρνουν από τα λαχεία, από το προπό. Θυμάμαι τότε όταν έφτιαξα το οικοτροφείο των μαθητών για να κρατήσουμε το γυμνάσιο και το λύκειο να μεγαλώσει ο αριθμός, και έκανα ένα οικοτροφείο και είχα 35 μαθητές από την περιφέρεια δωρεάν τροφή και ύπνο. Τότε έγραψα ένα γράμμα στον Παπαδόπουλο και σε 10 μέρες μου στέλνει 100.000. Δεν φτάσανε. Και ήρθε ο Καραμαλής από τη Γαλλία. Του γράφω και σε ένα μήνα μου στέλνει 250.000. Όλες αυτές από τα λαχεία. Τότε πώς μπορούσαν και βοηθούσαν τις εκκλησίες από τα λαχεία ο κόσμος, και τώρα δεν μπορούν να βρούνε 270.000 που είναι όλοι η επίπλωση του κοντροφείου. Πιστεύω όμως ότι δεν το ξέρει αυτά ο κύριος Μητσοτάκης και θα κατεβώ κάτω μετά την πανήγυρη να μιλήσω μαζί του, ο οποίος έδειξε μεγάλη προθυμία, αλλά μετά τα άλλα όργανα φαίνεται κολλησιόργουν. Τι δυναμική έχει το γεροκομείο? 50 άτομα θα έχουμε, επειδή όμως έχουμε και άλλο γεροκομείο εν λειτουργία τώρα και 20 χρόνια, έχουμε τη Στέγη Αγάπης. Η Στέγη Αγάπης είναι ένα κτίριο ωραίο και σιτίζει 55 άτομα του Μανταμάδου και λίγα από την περιφέρεια εδώ, τα χωριά που είναι κοντά, καθημερινώς. Δεν μπορούμε να δώσουμε μονάχα ύπνο. Μόνο τροφή δίνουμε. Και την τροφή δεν τη δίνουμε, δεν τρώνε μέσα εκεί. Γιατί πολλοί είναι εκείνοι οι οποίοι είναι άρρωστοι, αλλά πηγαίνουμε την τροφή στα σπίτια τους. Σε όλα τα σπίτια. Είτε είναι υγιείς, δηλαδή αυτοεξυπηρετούνται, είτε όχι. Οπότε θα κρατήσω και αυτό, θα πάρω από αυτό μονάχα αυτοί οι οποίοι είναι άρρωστοι, κατάκητοι, θα αφήσω τους υγιείς να παίρνουν τροφή από εκεί απάνω και θα το γεμίσω αυτό εδώ με τέτοιους τρόφιμους, όχι μόνο από Μανταμάδο αλλά και από τα περίχωρα. Αυτό που μένει για να λειτουργήσει το κτίριο είναι η επίπλωση. Η επίπλωση είναι και να συγκεντρώσω, γιατί αυτά τα 2 χρόνια που δεν λειτουργούσε ο ναός και είχαμε αυτά τα έξοδα τα οποία δεν κλείσαμε το γεροκομείο αυτό της Θείας Αγάπης, αλλά με κάθε θυσία το κρατήσαμε, συν τα έξοδα που έχουμε γύρω στους 20 που εργάζονται εδώ απάνω, γιατί χρειάζονται όλοι. Μας πήρε όλη την κοιμάδα που είχαμε για το γεροκομείο.
έτσι θα πρέπει να εξοικονομήσουμε και ένα ποσό, ώστε άμα θα αρχίσει η λειτουργία να μην κλείσει. Διότι χρειαζόμαστε γύρω στις 500.000 μόνο κάθε χρόνο για το προσωπικό. Πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 30 που θα εργάζονται εκεί μέσα μαζί με την ασφάλισή τους. Αυτό μονάχα, αν μπορούσε εκεί να μας βοηθούσε το κράτος, θα ήταν ευχής έργων. Αλλά δεν το βλέπω. Εμείς πάλι με τη βοήθεια του ταξιάρχη θα βρούμε το ποσό εκείνο που θα κάνουμε την αρχή και έτσι θα λειτουργήσει. Πιστεύω σε ένα χρόνο να λειτουργήσει. Να επιπλωθεί και να λειτουργήσει.